ευχαριστώ πρώτα απ' όλα τους διοργανωτές της ημερίδας για την πρόσκληση και για την οργάνωση της ημερίδας αυτής. Εύχομαι, κυρίες και κύριοι, να μην υπάρχει άνθρωποι που ξερίζονται από το τόπο τους, από την πατρίδα τους και προσφεύγουν προς τις άλλες χώρες για προστασία και για άσυλο. Εύχομαι αυτό να μην υπάρχει. Όμως, κατά καιρούς, έχουν συμβεί και συμβαίνουν και σήμερα να ξεριζωθούν οι άνθρωποι, να προσφεύγουν από τις πατρίδες τους προς τις άλλες χώρες για να αναζητήσουν προστασία και άσυλο. Μεγάλοι πληθυσμοί ανθρώπων είναι αυτοί που προσφεύγουν από τη χώρα τους και έρχονται προς τις άλλες χώρες που έχουν τις συνθήκες καλύτερης διαβίωσης, επίσης και σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα και σέβονται οι ελευθερίες των ανθρώπων. Να σας πω ότι οι άνθρωποι αυτοί που ξεφεύγουν από τις πατρίδες τους δεν ξεφεύγουν λόγω φυσικές καταστροφές, λόγω κλιματικές αλλαγές ή λόγω τσουνάμι που καταπιούν τους τόπους διαμονής τους. Οι άνθρωποι αυτοί προσφεύγουν από τις χώρες τους γιατί δεν υπάρχει δημοκρατία, γιατί δεν υπάρχει σεβασμό για τα δικαιώματά τους, γιατί υπάρχει κίνδυνος για τη ζωή τους, γιατί δεν έχουν ασφάλεια, γιατί δεν μπορούν να ζουν κάτω από καθεστώς καταποίησης και καταπάτησης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Γι' αυτό προσφεύγουν και παίρνουν τον δρόμο της προσφυγιάς και φτάνουν στα σύνορα της Ευρώπης και τις χώρες της Δύσης, τις δημοκρατικές χώρες της Δύσης. Όμως, σε αυτές τις χώρες επίσης στα σύνορα ή μέσα στις χώρες αντιμετωπίζονται από τους αστυνομικούς ή από τους συνοριοφύλακες που οι ίδιοι γίνονται φορείς παράνομων πράξεων, που οι ίδιοι δεν τους δέχονται με τον ανθρώπινο τρόπο, που οι ίδιοι κάνουν πράξεις που δεν πρέπει να κάνουν βάσει του νόμου. Όταν γίνονται αυτά, ο καθένας χάνει την πίστη του και για το σύστημα και για την κυβέρνηση και για τον νόμο. Γιατί αυτή που εφαρμόζει τον νόμο είναι η κυβέρνηση. Ο καθένας από την κυβέρνηση, από αυτούς που έχουν την δύναμη να εφαρμόζουν τον νόμο, περιμένουν πρώτα αυτός να σέβεται τον νόμο και μετά να εφαρμοστεί στους άλλους. Όμως, σε κάποιες περιπτώσεις αυτό δεν γίνεται. Ο νόμος πιστεύω ότι είναι να προστατεύσει το αδύναμο, να προστατεύσει αυτό που δεν έχει προστασία. Εδώ ρωτάω ότι ποιος είναι πιο πολύ αδύναμος από έναν πρόσφυγα που έρχεται και ζητάει προστασία. Επίσης, για τα ανθρώπινα δικαιώματα έχουν γραφτεί πολλά, έχουν υποθεί πολλά, υπάρχουν και νόμοι, υπάρχουν και κανόνες για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Όμως, τα ανθρώπινα δικαιώματα σε κάποιες περιπτώσεις παραβιάζονται και δεν σέβονται. Και οι πρόσφυγες
πρόσφυγες που μπαίνουν στις χώρες που έχουν δεχτεί τους κανονισμούς και τις συμβάσεις και τις συνθήκες ότι τα σέβονται, θα σεβαστούν τα ανθρώπινα δικαιώματα, προσφεύγουν προς αυτές τις χώρες. Έρχονται για να προστατευτούν, έρχονται για να σεβαστούν τα δικαιώματά τους, ακόμα και τα βασικά ανθρώπινα δικαιώματά τους, σε μερικές περιπτώσεις καταπατούνται και δεν σέβονται. Εδώ λέμε για την περίπτωση της Ελλάδας, ότι η Ελλάδα είναι η χώρα που γέννησε την δημοκρατία. Η Ελλάδα είναι η χώρα που από εδώ ξεκίνησαν οι άνθρωποι, οι πολίτες και ο λαός να έχει λόγο και δύναμη. Όμως τώρα το σύστημα έχει γίνει έτσι όπως αυτά κατά κάποια περίπτωση να μην συμβούν, να έχουν ξεχαστεί. Γιατί ακόμα και οι ανθρώπινες ζωές που χάνονται, κάποιοι που μπορούν να τους προστατεύσουν δεν το κάνουν. Γιατί έτσι απλά θέλουν να φυλάξουν τα σύνορα. Δεν τους ενδιαφέρει αν κάποιος χάνει τη ζωή του. Στην περίπτωση των ανθρώπων αυτών που έχουν χάσει τη ζωή τους, τους έχουμε και εδώ ανάμεσά μας, είναι κάτι που δεν μπορεί κάποιος να το εκφράσει. Το να αφήνεις έναν άνθρωπο μπροστά στα μάτια του να χάσει ολόκληρη την οικογένεια και να χάσει όλη τη ζωή του. Να μπορέσεις να πιάσεις το χέρι του και να μην το κάνεις. Οφείλω να πω ότι και εγώ ο ίδιος έχω προσφύγει από καθεστώς καταπίεσης και αγριότητας των Ταλιμπάν πριν από 13 χρόνια. Έτσι αναζητώντας μία προστασία, ένας τόπος να μπορώ να ζω ασφαλής και χωρίς φόβο, να κάνω τη ζωή μου χωρίς φόβο. Τώρα ήθελα να σας αναφέρω κάποια αιτήματα που έχουν αυτοί οι άνθρωποι που επιζούν από την τραγωδία. Καταρχήν, εδώ αξίζει να ευχαριστήσουμε κάποιες οργανώσεις που μας υποστηρίζουν στην προσπάθειά μας να υποστηρίζουμε εμείς αυτούς τους ανθρώπους που έχουν χάσει τη ζωή τους ολόκληρη, την οικογένειά τους, τα παιδιά τους, μπροστά στα μάτια τους. Έχουν αυτά κάποια ζητήματα, κάποια αιτήματα που τα αιτήματα τους τα αναφέρω εγώ. Ζητάμε από όλες τις οργανώσεις, από τις οργανώσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, από τα πολιτικά κόμματα να δείξουν εδώ ότι ναι, υπάρχουν εκεί άνθρωποι που ναι, σκέπτονται για ζωή των άλλων. Είναι πραγματικά αυτά που λένε για τα δικαιώματα των ανθρώπων. Πιστεύουν και το κάνουν πράξη. Σας αναφέρω κάποια ζητήματα από αυτά που έχουν οι επιζώντες. Λένε ότι να βρεθούν οι σωροί των ανθρώπων μας που πνίγηκαν. Ζητάμε να γίνουν σωστές, σοβαρές και ειλικρινές έρευνες σε βάθος από ανεξάρτητες αρχές για να πέσει φως στο γεγονός. Έχουν συμβεί άλλα αντίστοιχα περιστατικά
με εκατοντάδες θύματα, θέλουμε να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Να τιμωρηθούν οι φυσικοί αυτοργοί της τραγωδίας και ζητάμε δικαιοσύνη για μας ως θύματα της τραγωδίας. Να αποφασίσει η ελληνική κυβέρνηση για την άδεια διαμονής μας και τον τόπο διαμονής μας. Να εξασφαλιστεί η καθημερινή μας επιβίωση, η κοινωνική μας και η ψυχολογική μας υποστήριξη από το ελληνικό κράτος. Επίσης, ως θύματα κρατικής βίας, με αποτέλεσμα να χάσουμε τις γυναίκες και τα παιδιά μας, ζητάμε να θετούμε υπό προστασία είτε της ελληνικής κυβέρνησης είτε του δικαστηρίου που έχει αναλάβει την υπόθεσή μας ή οποιαδήποτε κυβερνητική ή μη κυβερνητική οργάνωση για να αναλάβει την νομική, κοινωνική και ψυχολογική μας υποστήριξη. Καθημερινά η αστυνομική μας σταματάει και μας πηγαίνει στο τοπικό τμήμα για ώρες, αφού το ξέρουν για την περίπτωσή μας. Ζητάμε να σταματήσουν να μας παρενοχλήσουν. Και τέλος, ξανά τονίζουμε ότι η σαφή και σοβαρή έρευνα για το περιστατικό στο οποίο πνίγηκαν οι γυναίκες μας και η συνεχή προσπάθεια να βρεθούν οι σωροί των ανθρώπων μας είναι τα σημαντικότερα αιτήματά μας. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.